Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε πάλι Roblox, συγκεκριμένα Brookhaven ξανά. Εδώ, θα σας δείξω ένα hack, παίρνετε την κόκκινη μηχανή, την κόκκινη γιατί με την κίτρινη δεν δουλεύει. Πρέπει να μπείτε μέσα στο κομμωτήριο. Όπως πάντα, όταν μπαίνουμε μέσα στο κομμωτήριο, τρακάρουμε και στον υπολογιστή, να σπάσει ο υπολογιστής, να χαλάσει και η μηχανή. Εδώ παλεύω 1,5 ώρα για να βρω να μου γράψει το τέτοιο για την καρέκλα. Προχώρη κύριε μου. Πρέπει να μας γράψει αυτό για την καρέκλα και θα ξαπλώσουμε πάνω στη μηχανή εδώ. Ναι. Να το, μου το έγραψε πάλι πίσω. Να το πατάμε, ξαπλώνουμε, πατάμε αμάξι και αμάξι, γιατί αν πηδήξεις χαλάει. Λοιπόν, στο μεταξύ ο σκύλος μου σβαρνίζει το πάτωμα, γίνει να αν πηδήξεις χαλάει. Λοιπόν, θα δείξω άλλο ένα σπίτι, όποιο βρεις ελεύθερο, εγώ αυτό κάνω, δεν με νοιάζει. Πάτε, παίρνετε το τροχόσπιτο αυτό, τικ. Πηδάτε. Λοιπόν, εδώ καθίστε στο πουφ, πάνω στο πουφ. Πατάτε αυτό το δίπλα και πετάτε στον αήρο. Προχωράτε και πετάτε. Στο μεταξύ όταν προχωράτε δείτε λίγο πόσο περίεργο φαίνεται όταν προχωράτε. Δεν είναι λίγο περίεργο? Κλείδωσα. Λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε το βίντεο και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα follow και ένα like. Γεια σας παιδιά!